Καλησπέρα, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο του Mark Official, το τελευταίο του 2025. Σας το είπα ότι θα το κάνω στις 31 του μηνός, αλλά το έκανα λίγο πιο νωρίς, δεν το ανακοίνωσα γιατί έκανα έκπληξη. Και είμαστε στο ζώδια του εγώ καιρού αυτές τις μέρες, τα οποία έχει βγει επιτέλους ο ανάδρομος. Επιτέλους, Θεέ μου, δεν μπορώ άλλο. Έχει βγει ο ανάδρομος και είμαστε τώρα προς αλλαγή χρονιάς 2026. 2026, αγαπημένοι μου φίλοι, έρχονται πάρα πολύ ωραία πράγματα, έρωτες πάρα πολύ, χρηματικό ποσό σε όλους. Anyway, λοιπόν, είμαστε τώρα να δούμε τι γίνεται με τον Δίδυμο και τον Ταύρο με το 2026, όπως ανακοίνωσα και στο story μου. Λοιπόν, αγαπημένοι μου Δίδυμοι, το 2026 θα υπάρξουν πολλές ερωτικές σχέσεις ζωής. Τι σημαίνει αυτό? Σχέσεις ζωής, δηλαδή ότι θα κάνετε νέες παρέες, νέους φίλους, δεν θα απομακρυνθείτε και πάρα πολύ από τους παλιούς, αλλά θα έχετε μία απόσταση. Όχι ότι τους ξεχάσατε και τους κάνατε, αλλά θα έχετε μια πιο καλή σχέση. Δεν ξεχνάμε ποτέ φίλους οι Δίδυμοι, να ξέρετε γι' αυτό. Μετά, μέσα στο καλοκαίρι είμαστε εκεί, θα περιμένετε και πολλά χρηματικά ποσά τα οποία θα έρθουν σε εσάς, στους Δήμους, γιατί θα βγούμε από τον δεύτερο ανάδρομο του χρόνου μέσα στο καλοκαίρι, και μέσα στον Οκτώβριο, θέλει ακόμα, μπορεί να έρθει και κάτι ερωτικό. Τώρα δεν ξέρω αν έχετε ερωτικό, πάντως δεν μπορώ άλλο στους Δίδυμους, αυτό είναι μας σίγουρο. Τώρα για τους αγαπημένους μας Ταύρους, το 2026 θα είστε πιο ευχάριστοι, λίγο στα ερωτικά τα πάτε έτσι και έτσι, θα συνεχιστεί αυτό και το 2026 με εσάς. Όσο θα μπούμε και στον υδροχό, το επόμενο ζώδιο τώρα που είμαστε εγώ, και θα μπούμε μετά στον υδροχό, τα πράγματα θα είναι πιο ωραία και πιο καλά για σας, για τα ταυράκια. Και μέσα στα γενέθλιά σας τον Απρίλιο θα σας περιμένουμε πολλές εκπλήξεις, να περιμένετε πολλές σχέσεις ζωής και εσείς, και σχέσεις και ερωτικές πολλές. Δηλαδή εκεί που δεν έχετε μια σχέση, μπορεί να κάνετε καμία ωραία σχέση, έτσι ωραία, να την απολαύσετε, να πείτε πάρα πολύ ωραία και το ευχαριστήθηκα. Επίσης λένε ότι θα μπουν χρήματα και σε εσάς. Αυτό δεν είναι τώρα κάτι σίγουρο, δεν βλέπω. Και θα πάτε μια πολύ καλή χρονιά και εσείς. Λοιπόν, αυτά ήταν τα λίγα λόγια και το τελευταίο βίντεο για το 2025, γιατί ζητούσατε πάρα πολύ να κάνω βίντεο. Να σας ευχηθώ καλή χρονιά και τα λέμε με ένα ωραίο βίντεο, που δεν θα είμαι μόνος μου στο επόμενο βίντεο. Θα έχω και καλεσμένοι. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο, δεν θα σας πω πια, θα το δείτε εσείς. Καλή χρονιά σε όλους.